Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πιτάκια εύκολα. Μέσα σε ένα δεκάλεπτο θα τα έχετε σχεδόν έτοιμα. Έτσι, απλά ένα τηγάνισμα και είμαστε ok. Είναι φανταστικά για πρωινό, για όσους δεν προλαβαίνουν. Μοιάζουν με τηγανίτες. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, μοιάζουν πάρα πολύ με τηγανόψωμα, έτσι, δεν έχουν μαγιά. Λοιπόν, θα βάλουμε 300 γραμμάρια γάλα, να είναι λίγο χλιαρό. 7 γραμμάρια αλάτι, μία κουταλιά του γλυκού. Λίγο ελαιόλαδο, 20-30 γραμμάρια. Αλεύρι και εδώ έχω 20 γραμμάρια baking powder. Θα το βάλουμε στο αλεύρι μέσα. Θα το ανακατέψουμε λίγο. Θα βάλουμε περίπου τη μισή ποσότητα. Να φτιάξουμε ένα χυλό. Λοιπόν, εδώ έχω χυμό από μισό λεμόνι. Εντάξει. Και εδώ έχω στη μύτη του κουταλιού σόδα. Μία τσιμπιά σόδα. Θα ρίξουμε και το υπόλοιπο αλεύρι τώρα. Τα υλικά όλα είναι γραμμένα και στην περιγραφή του βίντεο και σαν πρώτο σχόλιο, οπότε αν κάποιο υλικό ξεχνάω μπορείτε να το βρείτε εκεί. Εντάξει. Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους, σας εξηγώ με κάθε βήμα πως γίνεται. Και τώρα πάμε να ζυμώσουμε λίγο με το χέρι. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Μπορείτε να την κάνετε και στη φριτέζα αέρος, μπορείτε να το κάνετε και στο φούρνο, αρκεί λιγάκι όταν φτιάξετε τα πιτάκια να τα λαδώσετε από πάνω. Εννοείται ότι όσες κυρίες έχετε μίξερ μπορείτε να το κάνετε στο μίξερ. Το αλεύρι που έχω χρησιμοποιήσει είναι 500 γραμμάρια. Δουλεύουμε λίγο το ζυμαράκι μας, έτσι για 2-3 λεπτά, ίσα να ενσωματωθούν τα υλικά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο είναι λίγο σφιχτό, αλλά δεν κολλάει στα χέρια, έτσι. Θα το αφήσουμε τώρα 10 λεπτά να ξεκουραστεί. Και θα σας δείξω σε λίγο. Λοιπόν, αφήσαμε λίγο τη ζύμη και ξεκουράστηκε, έτσι, για να μπορέσουν να δουλέψουν και τα διογκωτικά. Κοιτάξτε πως άλλαξε η μορφή της ζύμης, βλέπετε. Λοιπόν, τώρα θα κόψουμε σε 10 κομμάτια, έτσι, και θα φτιάξουμε 10 πιτάκια. Όπως σας είπα, κόψαμε 10 μπαλάκια, μοιράσαμε δηλαδή το ζυμάρι μας σε 10 μπαλάκια. Βλέπετε τι εύκολο που είναι το ζυμαράκι, ανοίγει με τα χέρια. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα βάλουμε λίγη φέτα. Θα κλείσουμε.
θέλουμε να κλείσουμε καλά. Όπως βλέπετε δεν χρειάζεται ούτε πλάς, δεν χρειάζεται τίποτα. Έτσι, εγώ θα το περάσω και λίγο να το ισιώσω και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, έχουμε βάλει σε ένα τηγάνι σπορέλαιο, περιμένουμε να κάψει καλά και θα πάρουμε μία πίτα. Σε ένα ταψάκι έχουμε βάλει χαρτάκι κουζίνας. Περιμένουμε να τηγανιστούν καλά. Κοιτάξτε τι ωραία που φουσκώνουνε. Συνεχίζουμε. Εάν δείτε ότι η φωτιά σας είναι πολύ δυνατή, χαμηλώνετε λιγάκι. Έτσι. Λοιπόν, τα πιτάκια μας είναι έτοιμα. Μπορείτε να τα συνεδέψετε με μέλι και κανέλα, τους πάει πάρα πολύ, να τα φτιάξετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα δούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!